Εδώ είμαστε, συνεχίζουμε το ωραίο πρόγραμμά μας σήμερα. Έτσι. Δήμος Αναστασιάδης. Σε λίγο μαζί μας Δήμος Αναστασιάδης. Φοβερή ήταν η καραβάλα και ευχαριστήκαμε πάρα πολύ για όλα τα θέματα σήμερα. Όμως, Μέρη θα μας καταπλήξει με το ρεπορτάζ τώρα. Πες μας τι έχεις ετοιμάσει για μας και την εκπομπή. Ποιος έχει κάνει αυτό το βίντεο κλιπ σε αυτό το κομμάτι? Ποιος? Η Πλάτωνα Παπαδάκη. Δημήτρης Πλατανιάς, Γιάννης Παπαδάκος, Post Modern Prometheus. Είναι δύο παιδιά, τρία για τα κρυβιά με το διευθυντή παραγωγής, που έχουν κάνει τα τελευταία 2 χρόνια μια 40 βίντεο κλιπ από Χατζιάννη, Ονειράμα, Μέλισσες, Σταν, Μύρονα Στρατή, όλο τον κόσμο. Ελένη Φουρέιρα, μπλα μπλα. Και έχουν εισάγει τα special effects στα βίντεο κλιπ. Εξωγήινους, καταστροφές, μπόμπες. Πανικός. Εκεί, το βίντεο κλιπ που ζωγράφησε με τα αστέρια και έχει αυτά τα. Αυτό το έχει κάνει ο Σέρι Φράνσις, που είναι νέο παιδί κι αυτός, αλλά δεν είναι αυτοί οι δύο. Τους έχουμε συναντήσει, μας έχουν πει λίγο για τα ευτράπελα, από πού εμπνέονται, με ποιους έχουν συνεργαστεί. Και επίσης ο Γιάννης Παπαδάκος έχει μια πολύ συγκεκριμένη σχέση με το πρωινό μου. Ποια? Πολύ. Θα τη δείτε. Συνδέεται άμεσα με το πρωινό μας. Μην με σκάς. Πρέπει να φοβόμαστε. Όχι, είναι ωραία, θα δει. Πάμε. Το πιο φρέσκο και πολλά υποσχόμενο σκηνοθετικό δίδυμο της πόλης είναι εδώ και θα σας το γνωρίσω. Αγόρια, γδυθείτε. Ξεκινάμε. Με θέα την πανέμορφη Αθήνα, Δημήτρης Πλατανιάς, Γιάννης Παπαδάκος. Γιατί με φέρετε εδώ? Για να φας τα μαλλιά σου. Πέρα από την πλάκα είναι ένα σημείο το οποίο για μας είναι έτσι πολύ ιδιαίτερο. Είναι η πρώτη φορά που κάναμε γύρισμα εδώ πέρα κοντά. Εδώ γυρίσαμε το μισό πρώτο μας βίντεο κλιπ. Οπότε νομίζω θα ήταν ένα ιδανικό μέρος για να μας συνεντευξιάσεις. Θέλω να μου πείτε ποιο ήταν το πρώτο βίντεο κλιπ που κάνατε ποτέ. Με τι ξεκινήσατε σε αυτήν εδώ την επαγγελματική Το πρώτο βίντεο κλιπ που κάναμε ποτέ ήταν εμείς από τα κόκκινα χαλιά. Μετά από τα κόκκινα χαλιά, με ποιους άλλους έχετε συνεργαστεί? Μετράω. Ονειράμα. Ό,τι ανεβαίνει, κατεβαίνει μια μέρα. Κι ό,τι τελειώνει, αρχίζει πάλι ξανά. Σάγια. Μύρονα Στρατή. Δεν μπορώ να αφήνω πια στο κενό. Δεν αντέχω σε αυτό το ρυθμό. Θα ξεφύγω. Other view. Μαρκάντζελο. Ναι. Βέγκας. Ελισάβετ Σπανού. Going through. Πόσο μπορεί πιο βαθιά να είναι κρυμμένα όλα μες στην καρδιά. Πολλούς ακόμα. Και πάλι σβήνει το φως. Το πάρτι δεν σταματά. Η μουσική παίρνει μπρος. Το πάρτι δεν σταματά. Με τα φίλια σου μένουν χρώμα καλιά μου. Κι αν είσαι ψέμα θέλω να ζήσω μ' αυτό. You're the one dream now. I'm falling, falling now. Με όλους σχεδόν δηλαδή. Ναι. Σχεδόν είναι όλους. Σχεδόν. Τώρα μεθαύριο έχουμε γύρισμα με τον Μιχάλη Χατζηγιάννη. Ας μείνουμε λίγο σε αυτό το σημείο που είναι το όνειρο του Γιάννη Παπαδάκου. Πλάι, πλάι, η αγάπη μας πάει. Μας ενώνει τα χέρια και γερά μας κρατάει. Γενικώς ο Μιχάλης Χατζηγιάννης είναι από τους ανθρώπους, από τους καλλιτέχνες μάλλον τους Έλληνες, τους οποίους θαυμάζω πάρα πολύ. Θεωρώ ότι είναι πολύ αξιόλογος αυτό που κάνει, γράφει τραγούδια πολύ ωραία και είναι χρόνια στο χώρο και γενικώς τον εκτιμώ πολύ. Δημήτρη, εσύ γράφεις τα σενάρια? Ναι, κατά κύριο μέρος τα γράφω εγώ. Τα περισσότερα σενάρια είναι αποθυμένα δικά μου. Λοιπόν, έχει σκοτώσει τη Μέρη Σινατσάκη, την Ελισάβετ Σπανού, έχει κάνει το Μαραντίνι χαρτοπέχτη, το Μύρονα Στρατή δολοφόνο, τον Ήβο από τους Going Through τον έχει κάνει ταβατζή. Ναι, Ελισάβετ Σπανού, Σερπτιουζέζα. Ναι, το παιδί έχει προβλήματα, εντάξει, δικαιολογήστε τον. Τίποτα. Έχεις 12 δευτερόλεπτα για να παρουσιάσεις το ελληνικό κοινό
Ποιος είσαι, τι κάνεις, τι σου αρέσει περισσότερο σε αυτή τη ζωή. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Παπαδάκος. Είμαι σκηνοθέτης Υπόσχομαι Προμήθειους. Κάνουμε βίντεο κλιπ. Τα καλύτερα βίντεο κλιπ πιστεύω στην Ελλάδα γιατί είναι πάρα πολύ πρωτοποριακά. Μοιάζουν με ταινίες μικρού μήκους. Κάνουμε με πάρα πολύ μεγάλη όρεξη αυτό που κάνουμε. Είναι πολύ ιδιαίτερο. Μας αρέσει πάρα πολύ. Δημήτρη, ο χρόνος σου ξεκινάει από τώρα. Είμαι ο Δημήτρης Πλατανιάς, είμαι και εγώ σκηνοθέτης. Μ' αρέσουν πάρα πολύ οι ταινίες. Βλέπω ταινίες κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ. Το κάνω εδώ και 6 χρόνια αυτό το πράγμα. Τα μαλλιά μου ανεμίζουν αυτή τη στιγμή. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα φαγητά. Και γεια σας. Μα έχετε συνεργαστεί με τόσους σπουδαίους ανθρώπους. Ποιος ήταν ο καλύτερος? Είναι όλοι πολύ συνεργάσιμοι. Απλά, παιδί μου, πιο ταλαιπωριακά βίντεο κλιπ είναι συνήθως αυτά που περιλαμβάνουν οι γυναίκες γιατί μέχρι να ετοιμαστούν, να ντυθούν, να βαφτούν, να κάνουν. Παίρνουμε, ας πούμε, κάνουμε 12 ώρες γύρισμα και το ωφέλιμο είναι 3. Πω, βλέπω τη Λεζάντα από κάτω. Ο μισογίνης σκηνοθέτης Προμήθειας. Πολύ ωραία. Ευτράπελα, πείτε. Ευτράπελα. Έχουν γίνει κάτι πάρα πολύ ωραίες λήψεις. Ναι. Όπου ο Γιάννης δεν έχει πατήσει ποτέ το ρεκ. Και το έχει ανακοινώσει μετά στα αυτή μου. Και μετά, επειδή νομίζαμε ότι αυτό είναι το χειρότερο που μας έχει συμβεί, το κάναμε one-up και είχαμε κάνει ολόκληρη μέρα γύρισμα και σβηστήκαν τα μισά πλάνα στη μεταφορά. Πώς. Δεν ξέρουμε και το ξανακάναμε. Το γύρισμα. Ναι. Όχι, σε ποιο βίντεο κλιπ ήταν αυτό? Δεν μπορώ να σου πω. Γιατί έχουμε πει ψέματα. Ξεκινήσατε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο για τα οικονομικά της χώρας. Δηλαδή, πριν 1,5 χρόνο μπήκαμε με φούρια στην κρίση. Ναι. Αλλά εσείς κάνετε ένα πράγμα το οποίο λέγεται βίντεο κλιπ και στην Ελλάδα τα βίντεο κλιπ έχουν και πολύ περιορισμένο χώρο να παρουσιαστούν. Οπότε, αλήθεια. τι σας ήρθε? Τι σκεφτόσασταν? Καταρχήν, εγώ παρτίθηκα από τη δουλειά μου για τα βίντεο κλιπ. Όπως ξέρουμε, όπως το ξέρεις μάλλον εσύ. Ναι. Είμαι ένας συνάδελφός σας, παιδιά, στο Μέγκα. Ποια είναι η σχέση σου με το πρωινό? Έχω κάνει το σήμα αρχής. Το σήμα αρχής του πρωινού μου. Εγώ. Και μια λούπα για την οθόνη πίσω που δεν έπαιξε ποτέ. Άρη Λιχναρά. Νομίζω ότι είχαμε πάρα πολύ μεγάλη όρεξη. Δεν μας πτώσε ούτε η κρίση, ούτε τα λιγότερα χρήματα από ό,τι πιο παλιά. Και είπαμε ότι εμείς θα το κάνουμε αυτό, μας αρέσει πάρα πολύ. Είναι το όνειρό μας, θα το κυνηγήσουμε μέχρι εκεί που πάει. Και αν στην τελική δεν πετύχει και πεινάσουμε, τουλάχιστον θα ξέρουμε ότι προσπαθήσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά που με φέρατε εδώ στο λόγο του Στρέφη. Με θέα την Αθήνα, όλη την Αθήνα και την Ακρόπολη. Να μου μιλήσετε για τις δουλειές σας. Καλή επιτυχία σε όλους. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Την επόμενη φορά θα φυσάκι. Ελπίζω. Και να μην μου ξεκινήσει από το Τσουμπάκα. Είμαι. Γεια. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίο το θέμα σου, Μερούλα. Μπράβο και ωραίο το μοντάζ. Απλώς θέλω να πω κάτι. Είπε το παιδί ο Παπαδάκος ότι έχει κάνει το σήμα του πρωινού. Μας πούλα για 2 χρόνια ο σκηνοθέτης μας, ο πορνόγερος Άρης Λιχναράς, ότι έχει κάνει το σήμα του πρωινού. Τελικά να μετρηθούμε. Ποιος έχει κάνει το σήμα του πρωινού? Ποιος έχει κάνει το σήμα του πρωινού? Υπάρχει και το έχω κάνει και εγώ και δεν το ξέρω, δηλαδή. Δεν με τρελαθώ. Τα πράγματα είναι του Άρη. Μας είχε πει ότι είχε κάνει όλη τη σκηνοθεσία ο Άρης. Παιδιά μου, πώς κάποιος έχει κάνει το σήμα αρχής και κάποιος σήμα τέλους? Άρη, μου πες λίγο. Να μιλήσει από το μεγάφωνο. Μίλα από το μεγάφωνο, Άρη. Έχουμε. Ναι. Α, τα γράμματα έκανε ο Παπαδάκος. Ευχαριστούμε, κύριε Λιχναρά. Φωνάζει τεχνική ψέματα. Ψέματα λέει. Εγώ ξέρεις τι θα ήθελα να δω, Μέρη. Τι. Το μακιγιάζ, τα διαφορετικά μακιγιάζ και το στυλ που αλλάζει με τα χρόνια που περνούν από διάφορες τραγουδίστρες μέσα από τα βίντεο κλιπ. Ωραία, να το κάνουμε αυτό. Ωραία, δεν είναι? Το YouTube έχει υλικό.